Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπορούμε να καθίσουμε? Μπορούμε να καθίσουμε? Βεβαίως. Βεβαίως. Παρακαλώ, καθίστε. Παρακαλώ, καθίστε. Έχετε τραπέζι? Έχετε τραπέζι? Για πόσα άτομα? Για πόσα άτομα? Για 2. Για 2. Μέσα ή έξω? Μέσα ή έξω? Έξω. Περάστε. Περάστε. Για φαγητό ή για ποτό? Για φαγητό ή για ποτό? Για φαγητό. Για φαγητό. Τι θα θέλατε? Τι θα θέλατε? Μία ακόμη σαλάτα, παρακαλώ. Μία ακόμη σαλάτα, παρακαλώ. Με φέτα? Με φέτα? Με φέτα, αλλά χωρίς κρεμμύδι. Με φέτα, αλλά χωρίς κρεμμύδι. Ένα ακόμη κομμάτι μουσακά, παρακαλώ. Ένα ακόμη κομμάτι μουσακά, παρακαλώ. Μάλιστα. Κάτι άλλο? Μάλιστα. Κάτι άλλο? Ένα μπουκάλι νερό. Ένα μπουκάλι νερό. Εντάξει. Ορίστε οι πατάτες. Ορίστε οι πατάτες. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Και το παστίτσιο. Και το παστίτσιο. Και λίγο νερό, παρακαλώ. Και λίγο νερό, παρακαλώ. Μπουκάλι ή βρύσις? Μπουκάλι ή βρύσις? Τι ωραία γάτα! Τι ωραία γάτα! Ναι, πολύ όμορφη. Ναι, πολύ όμορφη. Πώς την λένε? Πώς την λένε? Κάτια. Είναι δική σας? Είναι δική σας? Είναι του μαγαζιού. Τι τρώει? Ψάρι και λίγο κοτόπουλο. Μπορώ να την ταΐσω? Ναι, αλλά λίγο. Εντάξει. Πολύ ωραίο μέρος. Ευχαριστούμε. Τι ώρα ανοίγεται το πρωί? Στις 11. Έχετε και καφέ?
Ναι, βεβαίως. Ωραία. Μπορούμε μόνο για ποτό το βράδυ? Ναι, φυσικά. Τέλεια. Πρέπει να κάνουμε κράτηση? Το Σαββατοκύριακο καλύτερα ναι. Έχει πολύ κόσμο. Ναι, ειδικά Παρασκευή και Σάββατο. Και την Κυριακή? Ναι, επίσης πολύ κόσμο. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Θα έρθουμε το βράδυ. Σας περιμένουμε. Ο καφές σας. Ευχαριστώ. Θέλετε κάτι άλλο? Ναι, έναν ακόμη καφέ. Βεβαίως. Τι καφέ έχετε? Έχουμε ελληνικό, γαλλικό, φραπέ και φρέντο εσπρέσο. Έχετε γάλα βρώμης? Όχι, έχουμε γάλα αμυγδάλου. Έναν φραπέ παρακαλώ. Με γάλα? Με γάλα, αλλά χωρίς ζάχαρη. Ωραία. Με λίγο πάγο παρακαλώ. Βεβαίως. Και το μενού με τα γλυκά παρακαλώ. Αμέσως. Μπορώ να πληρώσω? Βεβαίως. Σας άρεσε το φαγητό? Ναι, όλα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Ή με μετρητά? Με κάρτα. Είναι 70 €. Κάντε το 80 €. Ευχαριστούμε. Δεν την πήρε. Ξαναδοκιμάστε, παρακαλώ. Μισό λεπτό. Έχω άλλη κάρτα. Την πήρε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Θα ξαναέρθουμε. Γεια σας. Σας περιμένουμε ξανά. Καλό βράδυ. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Γλυκά. Ναι, βεβαίως. Τι γλυκά έχετε? Έχουμε πορτοκαλόπιτα, πάστα φλόρα, σοκολατίνα και μους λεμόνι. Ωραία! Είναι φρέσκα? Βεβαίως, είναι σημερινά. Τι προτείνετε
με τον καφέ, κοκαλόπιτα με παγωτό. Είναι τοπικό γλυκό. Ναι, είναι ελληνικό. Πολύ γλυκό. Ναι, έχει αρκετή ζάχαρη. Με λιγότερη ζάχαρη. Έχουμε γιαούρτι με μέλι και καρύδια. Θα ήθελα το γιαούρτι με μέλι. Πολύ ωραία. Κάτι άλλο? Έχετε παγωτά? Ναι, έχουμε βανίλια, σοκολάτα, φράουλα και λεμόνι. Θα μου φέρετε μία μπάλα βανίλια και μία μπάλα λεμόνι? Βεβαίως, σας τα φέρνω αμέσως. Ευχαριστούμε. Το τζατζίκι ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Χαίρομαι που σας άρεσε. Έχετε κάθε μέρα φρέσκα ψάρια? Συνήθως ναι. Αύριο θα δοκιμάσω το χταπόδι. Θα σας αρέσει πολύ. Τα θάλασσινά είναι η σπεσιαλιτέ μας.